πλανήτης πιστεύω ότι είναι ο κόσμος μας, οπότε πρέπει να τον προστατεύσουμε ό,τι γίνει. Περάσαμε τέλεια στις δραστηριότητες, παίξαμε με στόχους, ισορροπία και τρέξαμε. Σας προτείνω να αγαπάτε τον κόσμο σας. Βρισκόμαστε εδώ στη διοργάνωση να προστατεύσουμε το περιβάλλον, να μάθουμε για τη φύση και γενικότερα να κάνουμε δραστηριότητες που θα μας βοηθήσουν γενικότερα στη ζωή μας και να μάθουμε γνώση. Ευχαριστούμε εγκάρδια τη διοργάνωση που μας προσφέρει αυτές τις γνώσεις και δραστηριότητες. Έλαβα μέρος σε όλα τα παιχνίδια, τα απόλαυσα. Με τους μαθητές μας γίναμε μια ομάδα, όλα τα παιδιά από όλα τα σχολεία. Περάσαμε κάποια ιδιαίτερα μηνύματα που θέλαμε να μεταδώσουμε στους μαθητές μας για την αγάπη τους για το φυσικό περιβάλλον, το οποίο θεωρούμε ότι οι μαθητές κατάλαβαν τι πρέπει να κάνουμε για να προστατεύσουμε τον πλανήτη μας.